Smart Home δεν είναι πλέον κάτι καινούριο. Και Smart Assistant όπως Alexa, Google Home, Apple HomeKit και άλλα συστήματα έχουν αρχίσει να γίνονται σιγά σιγά στάνταρτ σε μερικά σπίτια. Αλλά σήμερα θα συγκεντρώσουμε την προσοχή μας σε αυτά τα δύο. Γεια σας, είμαι ο Άλεξ και σήμερα θα σας εξηγήσω γιατί άλλαξα από αυτό σε αυτό και αυτό σε αυτό. Και ένα μικρό disclaimer στην αρχή, όχι, δεν είναι διαφήμιση αυτό, απλά είναι μια μικρή συμβουλή, ποιο θα σας συνιστούσα αν δεν έχετε ακόμα Smart Assistant ή σκοπεύετε να πάρετε. Και ας αρχίσουμε με το Google Home Mini. Το Google Home Mini κοστίζει προς το παρόν 25 έως 39 ευρώ και έχει μια κυκλική εμφάνιση και σε επιλογή δύο χρώματα, άσπρο και κλασικά μαύρο. Τα κουμπιά του λειτουργούν με touch και για να δουλεύει με όλες τις ικανότητές του χρειάζεται μόνο ένα λογαριασμό στη Google. Αντίστοιχα, το Amazon Echo Dot έρχεται με παρόμοιο λίγο πιο γωνιακό design και κοστίζει προς το παρόν από 20 έως 30 ευρώ. Τα κουμπιά του δεν είναι touch και για να χρησιμοποιήσει κάποιος το Echo Dot πρέπει να έχει λογαριασμό στην Amazon Prime που κοστίζει 8 ευρώ το μήνα. Από ήχο είναι και τα δύο το ίδιο καλό, με τη μόνη διαφορά ότι το Google Home έχει λίγο περισσότερο μπάσο και η Alexa πιο καθαρό υψηλό ήχο. Αφού μετά από 6 χρόνια παρατήρησε ότι πάλιωσε η τεχνολογία της και μερικές φορές έπρεπε να λέω 2 με 3 φορές την εντολή ή δεν άκουγε το όνομά της, όπως πολλές γυναίκες, και αφού παρατήρησα ότι από τα 9 skills που είχα ενεργοποιήσει από αρχή στην Alexa, μετά από 6 χρόνια είχα 23, ήθελα κάτι πιο καινούριο με περισσότερα updates. Αλλά μην με καταλάβετε λάθος, σε γενικές γραμμές ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος με την Alexa. Αλλά όπως είπα, ήθελα μια αλλαγή και κατέληξα. Όταν πρωτοπήρα το Google Home ήμουν εντυπωσιασμένος πόσο καλά και ωραία είναι φτιαγμένη η εφαρμογή και πόσο εύκολο είναι να στήσεις όλο το setup από την αρχή. Και αφού έδωσα την τεχνική νοημοσύνη του Google Home 2 εβδομάδες χρόνο να μάθω τις ρουτίνες, βιβλιοθήκη του Spotify και άλλες smart συσκευές μέσα στο σπίτι μου, αντιμετωπίσα πόσο κοινωνικά χαζό είναι το Google Home απέναντι στο Amazon Echo σύστημα. Όχι μόνο ότι αντιδρούσε μερικές φορές στους ήχους καν να το φωνάξω, κάτι που η Alexa άρχισε να το κάνει τα τελευταία 2 χρόνια μερικές φορές, αλλά δεν κατάλαβαινε ούτε καν τις πιο εύκολες εντολές, όπως π.χ. όταν άκουγα μουσική και ήθελα να ανεβάσω ένταση και έλεγα στα αγγλικά ή στα γερμανικά την πρόταση Hey Google Louder ή Hey Google Louder, μου άλλαζε το τραγούδι και επέλεγε ένα τραγούδι με τον τίτλο Louder ή Louder. Με λίγα λόγια, η γλώσσα δεν έπαιζε κανέναν ρόλο. Ή άλλο παράδειγμα. Στο υπνοδωμάτιο έχω 3 λάμπες. Μία την κεντρική πάνω στο ταβάνι και από μία δεξιά και αριστερά δίπλα από το κρεβάτι. Όταν έλεγα να κλείσει το φως από δεξιά ή αντίστοιχα αριστερά, μου απαντούσε ότι δεν βρίσκει τη συγκεκριμένη λάμπα. Γιατί δεν έλεγα όλο το όνομα της λάμπας. Οπότε έπρεπε να λέω όλο το όνομα της λάμπας, που φυσικά το είχα αλλάξει σε λάμπα δεξιά και λάμπα αριστερά, κάτι που στην Alexa δούλευε απολύτως τέλεια. Είτε έλεγα λάμπα δεξιά, είτε έλεγα φως δεξιά ή πολύφωτο ή απλά μόνο δεξιά ή αριστερά να κλείσει, το έκανε. Και μιας που είμαστε στις εντολές και λάμπες, το Google δεν ξέρει να το βουλώνει. Τι εννοώ με αυτό? Όταν λέω στην Alexa κλείσε το φως, ακούγεται ένας άνετος και χαμηλός ήχος για επιβεβαίωση της εντολής. Και αν της ψιθυρίσω μια εντολή, θα μου ψιθυρίσει την απάντηση. Το Google Home όχι ότι κάθε ήχος επιβεβαίωσης είναι υπερβολικά δυνατός, αλλά σου απαντάει και κάθε φορά με μια ολόκληρη πρόταση ότι θα κλείσει 1, 2 ή 3 λάμπες. Και στη χειρότερη περίπτωση, αν κλείσει μόνο μία λάμπα, θα κάτσει να σου πει όλη την ονομασία της λάμπας. Ωραία, θα κλείσω τη λάμπα α078235754. Ναι, το θυμάμαι ακόμα. Παρεπιπτόντως, κάτι που αν έχεις μικρό μωρό σπίτι που κοιμάται, δεν είναι και το πιο κατάλληλο. Και το πιο γελίο είναι ότι η ρύθμιση πάνω στην εφαρμογή Google Home υπάρχει, αλλά είναι μόνο για το Google Assistant που θα χρησιμοποιήσεις στο κινητό σου. Και τα 2 τελευταία επίσης ενδιαφέρον point, όταν ήθελα να ακούσω ελληνικό ράδιο, καταλάβαινε μόνο τα 2 από 10 ραδιοφωνικούς σταθμούς. Κάτι που η Alexa κατάφερε 9 στα 10. Που και που υπήρχε όμως και πρόβλημα με το ράδιο σφαίρα. Και σε όποιους έχουν αυτό το ωραίο το ηχοσύστημα, το πόσο χρόνο να το συνδέσω και πώς λειτουργούσε στην τελική ήταν το πιο σπάσιμο νεύρον ever. Όταν συνδέεις το Sonos με Smart Assistant, πρέπει να συμπληρώσεις σε ποιο δωμάτιο και τι σύστημα είναι. Και εγώ δεν έχω κανένα άλλο smart σύστημα στην κουζίνα. Και επειδή μου αρέσει να ακούω μουσική όσο μαγειρεύω, έχω μόνο το Sonos σαν σύστημα μέσα στην κουζίνα μου. Εδώ το Google δεν αντιδρούσε ούτε στην εντολή παίξει μουσική στην κουζίνα, ούτε παίξει μουσική στο Sonos,
ούτε παίξει μουσική στην κουζίνα στο Sonos. Όχι, έπρεπε να αλλάξω και το όνομα και την τοποθεσία με την εγγραφή Sonos. Και η εντολή στο τέλος ήταν Hey Google, παίξει μουσική στο Sonos. Πόσο χαζό. Ναι, η Alexa μεν έχει πιο χάλια εφαρμογή και θέλει για κάθε σύστημα και τρίτους ένα extra skill, αλλά μετά δουλεύουν όλα τέλεια. Και ναι, δεν ξεχνάμε ότι κάθε μήνα πρέπει να πληρώσει ένα 8 ευρώ για Amazon Prime, αλλά μέσα στο Amazon Prime έχεις και δωρεάν μεταφορικά όταν παραγγέλεις από Amazon, Prime Music, Prime Video που έχεις κάθε εβδομάδα καινούριες ταινίες δωρεάν και έχεις όλα τα skills της Alexa και άλλα πολλά πράγματα. Με αυτή την εμπειρία εύχομαι να σας γλίτωσα κάμποσο χρόνο και λίγα λεφτά. Και αν σας άρεσε το βίντεο αφήστε ένα like, subscribe και ένα comment και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Stay tuned. Ciao!